Ξεκίνησε και πάλι. Εμποροπανήγυρη Αιγινίου 2024. 98 χρόνια διασκέδασης. Θα κάνουμε σήμερα πάλι τη βόλτα μας για να δούμε τι γίνεται και φέτος στην Εμποροπανήγυρη. Σωστό και τέλειο πανηγύρι χωρίς ασφάλεια και να νιώθει ο καθένας ότι μπορεί να έρθει και να διασκεδάσει με την οικογένειά του, δεν γίνεται. Γι' αυτό το λόγο τι έχουμε, έχουμε τον φίλο μας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σε βλέπουμε και αισθανόμαστε ασφάλεια. Εντάξει, normal νομίζω είναι αυτό. Απαραίτητο. Χρειάζεται μια ασφάλεια εδώ, μια έξτρα ασφάλεια. Είναι η Ελλάδα Security, είμαστε εδώ χρόνια εδώ στο χώρο αυτόνα. Ό,τι μπορούμε προσφέρουμε δηλαδή. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Μπήκαμε στο πανηγύρι Αιγινίου. Άμα σας πει κάποιος πανηγύρι, μία λέξη που έρχεται στο μυαλό με 3 συλλαβές. Λου, κου, μας. Γεια σας. Καλησπέρα. Καλές δουλειές. Να είστε καλά. Πολύ κόσμο Σάββατο, ελπίζουμε και σήμερα να μας βοηθήσει ο καιρός να πάνε καλά. Πουλάμε εδώ λουκμάδες. Το πανηγύρι φέτος είναι αδιάβροχο. Δεν καταλαβαίνει από βροχή. Σίγουρα εντάξει είναι αδιάβροχο, αλλά να έρθει και ο κόσμος να το στηρίξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλές δουλειές. Τι δοκιμάζω? Ό,τι θέλεις. Έχω λουκμάδες και τα πάνω βάζω ό,τι θέλεις. Θέλω ένα γιατί μέχρι το βράδυ θα πάθω ζάχαρο. Λου, κου, μας.